Κυρίες και κύριοι, είναι η πρώτη φορά που ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας συναντά τον Γάλλο Πρόεδρο της Δημοκρατίας μετά τις εκλογές. Και βεβαίως υπογράμμισα σε αυτή τη συνάντηση καταρχήν τη βαθιά φιλία που ενώνει τις δύο χώρες και την αλληλεγγύη που πρέπει να δείξουμε. Οι προσπάθειες της Ελλάδας, του ελληνικού λαού για 2,5 χρόνια πρέπει να αναγνωριστούν. Ήρθε η στιγμή να τηρηθούν οι δεσμεύσεις και να αναγνωρίσουμε αυτά που μέχρι τώρα έχει κάνει ο ελληνικός λαός. Βεβαίως, για μένα δεν τίθεται θέμα της θέσης της Ελλάδας στην Ευρωζώνη. Η Ελλάδα είναι και θα παραμείνει στην Ευρωζώνη. Η Ελλάδα πρέπει να δείξει αξιοπιστία και οι Έλληνες πολιτική βούληση για να οδηγήσουν τις μεταρρυθμίσεις ως την ολοκλήρωσή τους. Όλα αυτά βεβαίως με τρόπο που να μπορεί να τα αντέξει ο ελληνικός λαός. Η έκθεση της Τρόικας θα πρέπει να επιβεβαιώσει ότι τηρούνται οι δεσμεύσεις, όχι μόνο οι οικονομικές, αλλά και οι διαρθρωτικές αλλαγές, τις οποίες αποφάσισε με τις εκλογές ο ελληνικός λαός. Και τότε η Ευρώπη θα πρέπει να κάνει αυτό που έχει να κάνει. Δεσμεύσεις λοιπόν και από τις δύο πλευρές, αλλά κυρίως αποφάσεις. Οι αποφάσεις θα πρέπει να ληφθούν. Θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τον κύριο Σαμαρά που ήρθε εδώ, για τον τρόπο με τον οποίο μίλησε για τον γαλλικό λαό και για τη σχέση μεταξύ Γαλλίας και Ελλάδας. Τον ευχαριστώ για τα καλά του λόγια. Οι δύο μας χώρες ενώνονται από την ιστορία, αλλά πιστεύω και από το μέλλον μας. Έχουμε κοινές αξίες όπως η δημοκρατία και η ελπίδα που πρέπει να δώσουμε στους λαούς μας.